Δεν πρόλαβαν καλά να χαρούν οι κυβερνήσεις των χωρών της Ευρώπης και η ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τον αποπληθωρισμό που παρατηρείται τους τελευταίους μήνες στις οικονομίες τους και που έχει ως κύρια βάση του την πτώση του κόστους της ενέργειας, με το πετρέλαιο να διαπραγματεύεται κοντά στα $70 το βαρέλι και το βαρύ χειμώνα που όλοι φοβόντουσαν τελικά να μην έρχεται, και η Ευρώπη αλλά και οι άλλες χώρες της Δύσης, όπως οι ΗΠΑ, δέχτηκαν ένα ισχυρό χτύπημα, ένα ενεργειακό χτύπημα από τις χώρες που αποτελούν τον OPEC+, καθώς χθες αποφάσισαν να μειώσουν την παραγωγή πετρελαίου με σκοπό, όπως ανακοίνωσαν, να στηριχτεί η σταθεροποίηση της αγοράς. Έτσι, ο OPEC+ μειώνει την παραγωγή κατά 1,16 εκατομμύρια βαρέλια την ημέρα και, μιλώντας αναλυτικότερα, η Σαουδική Αραβία κατά 500.000 βαρέλια, το Ιράκ κατά 211.000 βαρέλια, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα κατά 144.000 βαρέλια, το Κουβέιτ κατά 128.000 βαρέλια, το Ομάν κατά 40.000 βαρέλια, η Αλγερία κατά 48.000 βαρέλια και το Καζακστάν κατά 78.000 βαρέλια. Σε αυτά φυσικά δεν θα πρέπει να ξεχνάμε να προσθέσουμε και τα 500.000 βαρέλια που είχε ανακοινώσει ότι θα μειώσει η Ρωσία, κάτι που θα διαρκέσει έως το τέλος του 2023. Φυσικά, από σήμερα το πρωί, η τιμή του πετρελαίου ήδη έχει ξεκινήσει να ανεβαίνει και αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο συν 8%, καθότι όλα στη ζωή είναι προσφορά και ζήτηση. Αυτή φυσικά η κίνηση των χωρών του OPEC+ σημαίνει ότι η ενέργεια ακριβένει και πάλι, ο πληθωρισμός θα αρχίσει να ξανανεβαίνει και το κόστος ζωής για τους πολίτες της Ευρώπης θα γίνει ακόμα μεγαλύτερο. Ενώ για τις ΗΠΑ, που είναι παραγωγός χώρα, θα πρέπει τώρα να κινηθεί, ίσως αποδεσμεύοντας και πάλι μια μεγάλη ποσότητα πετρελαίου από τα στρατηγικά της αποθέματα, ώστε να εξισορροπήσει την έλλειψη που θα προκύψει και να μετριάσει την πληθωριστική τάση που θα δημιουργηθεί και που ήδη έχει πλήξει πάρα πολύ τη σημερινή αμερικανική κυβέρνηση, κάτι που αποτελεί σοβαρό πονοκέφαλο για το Λευκό Οίκο, ειδικά αφού το 2024 είναι χρονιά εκλογών και ήδη οι Ρεπουμπλικανοί χρησιμοποιούν την ακρίβεια για να κερδίσουν ψήφους. Είναι όμως έτσι όπως τα ανακοίνωσε ο OPEC+? Αυτή η κίνηση αποσκοπεί στη σταθερότητα της αγοράς? Ή είναι ένας ενεργειακός πόλεμος που έχει ξεκινήσει ανάμεσα στον OPEC και στην Ευρώπη, αλλά και στις υπόλοιπες χώρες Δύσης? Ειδικά αν αναλογιστεί κανείς τα νέα γεωπολιτικά δεδομένα που έχουμε στον κόσμο, όπου η Σαουδική Αραβία τα βρήκε με το Ιράν μετά από διαμεσολάβηση της Κίνας. Τώρα συντελείται άνοιγμα στη Συρία, με τη Σαουδική Αραβία, την Αίγυπτο και τις υπόλοιπες χώρες του Αραβικού κόλπου να ξανανοίγουν την αγκαλιά τους στον Άσαντ, αφού πρώτα είδαν και την αντιμετώπιση που έτυχε η Συρία από την πολιτισμένη Δύση κατά τη διάρκεια του φωνικού σεισμού, όπου και η βοήθεια που στάλθηκε ήταν ελάχιστη σε σχέση με την τεράστια καταστροφή. Αλλάζει ο κόσμος μας? Ναι, αλλάζει. Και είναι η Δύση που θέλει να τον αλλάξει. Αλλά φαίνεται ότι αρκετές χώρες από αυτές που ανήκουν στη ζούγκλα, όπως την είχε πει ο ύπατος αξιωματούχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης Ζωζέπ Μπορέλ, αποφάσισαν να τιμωρήσουν τον κήπο, όπως είχε αποκαλέσει την Ευρώπη και πάλι ο Μπορέλ, τιμωρώντας ταυτόχρονα και τους αλαζόνες κυπουρούς του. Γι' αυτό νομίζουμε ότι όλα έχουν να κάνουν με την κόντρα της Δύσης με τον υπόλοιπο κόσμο, που έχει αρχίσει να μεγαλώνει όλο και περισσότερο, και έτσι, όπως είπαμε και προηγουμένως, αυτό ήταν ένα ενεργειακό χτύπημα, ένα ενεργειακό χαστούκι της ζούγκλας στους αλαζόνες του κήπου.